Και θα καλωσορίσουμε στη τηλεφωνική γραμμή, κυρίες και κύριοι, την κυρία Μαρία Κομνηνάκα, βουλευτή Λέσβου του ΚΚΕ, που παρακολουθεί και εκείνη τις εργασίες της Προκαταρκτικής Επιτροπής για τον Δημήτρη Παπαγγελόπουλο. Ως ένα πληρωτικό, αναπληρωτικό μέρος, δεν είναι? Ναι, ναι. Καλό μεσημέρι, κυρία Κομνηνάκα. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Λοιπόν, θα έχετε φαντάζομαι πληροφορηθεί κι εσείς την επίσημη συνομιλία που είχε χθες ο ένας από τους προστατευόμενους μάρτυρες με την αστυνομία. Μας ενημέρωσαν πριν από λίγο από τη Βουλή, ναι, ότι δέχεται να καταθέσει, αλλά υπό τον όρο να καταθέσει με αλλοιωμένα τεχνικά στοιχεία, να το πω έτσι, δηλαδή σε άλλο δωμάτιο και με αλλίωση της φωνής του. Το ΚΚΕ διαφωνεί από την αρχή με αυτή την θέση και θέλω να σας ρωτήσω αν επιμείνει ο μάρτυρας και το δεχθεί και η δικαιοσύνη. Εσείς τι θα κάνετε, τι θα πράξετε? Εμείς για το θέμα των προστατευόμενων μαρτύρων έχουμε πάρει ξεκάθαρη θέση, όχι τώρα, καλά από την αρχή της θέσπισης του νόμου, αλλά και όταν συζητούσαμε και στην προηγούμενη την υπόθεση της Νοβάρτη ουσιαστικά και την αντίστροφη εκδοχή της που συζητάμε σήμερα, είχαμε βάλει το θέμα ότι πρέπει οι μάρτυρες να καταθέτουν με τα στοιχεία τους να αρθεί το καθεστώς προστασίας. Και αυτό επιβεβαιώνεται ουσιαστικά και από την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί σήμερα, από τους κινδύνους ουσιαστικά που έχει όλη αυτή η ιστορία με τους προστατευόμενους μάρτυρες. Εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει ότι σε εξέταση μαρτύρων που θα είναι, πώς θα το πω, με αλλοιωμένα χαρακτηριστικά, με αλλοιωμένη τη φωνή τους και με καθεστώς τέτοιο, με κουκούλες κλπ. Ή με όποιο τρόπο γίνεται, δεν πρόκειται να συμμετάσχουμε, όπως δεν το κάνουμε ευκαιριακά στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και στην δίκη της Χρυσής Αυγής, που μάλιστα εκεί ήταν οι δικηγόροι της πολιτικής αγωγής που υπερασπίζονταν τις περιπτώσεις της επίθεσης επίθεση από τα μέλη της Χρυσής Αυγής στα μέλη και στελέχη του ΠΑΜΗ και του ΚΚΕ, αρνήθηκαν να εξετάσουν τους μάρτυρες, που ήταν και μάλιστα μάρτυρες κατηγορίες και είχαμε ενδιαφέρον, πώς θα το πούμε έτσι, να θέλουμε, εννοείται, και παλεύουμε να καταδικαστεί η Χρυσή Αυγή. Ωστόσο, θεωρούμε ότι αυτό το είδος ο θεσμός και αυτό οι μάρτυρες που καταθέτουν με υποσυνθήκες ανωνυμίας έχουν τεράστιους κινδύνους και δεν θέλουμε με κανένα τρόπο να νομιμοποιούμε αυτές τις διαδικασίες. Και νομίζω ότι η θέση αυτή που έχει πάρει το ΚΚΕ επιβεβαιώνεται από τις σημερινές παλινωρίες τώρα που έχουμε, ναι, αλλά είναι να απόφαση... κυνηγάμε στην Αθήνα να βρούμε τους μάρτυρες. Της δικαιοσύνης όμως απόφαση είναι να είναι προστατευόμενοι μάρτυρες, δεν είναι των άλλων κομμάτων. Εντάξει, θα ακούσει τα άλλα κόμματα. Καταρχάς έχουν ψηφίσει αυτό το. Υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο που κάποιος το ψηφίζει. Πριν το εφαρμόσει η δικαιοσύνη, η Βουλή αποφάσισε και δημιούργησε αυτό το νόμο. Το 2001 η κυβέρνηση Σιμίτη, επεκτάθηκε το πλαίσιο αυτό από Νέα Δημοκρατία και Πασόκ, η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Και τότε, να θυμίσουμε ότι Νέα Δημοκρατία και Πασόκ στήριξαν, ψήφισαν αυτό το πλαίσιο και σήμερα κλαίνουν ουσιαστικά για τις συνέπειες που δημιουργεί αυτός ο θεσμός. Ναι, αν θυμάμαι καλά, το ψήφισαν για το οικονομικό έγκλημα, όχι για να προσέρχονται μάρτυρες και να κατηγορούν πολιτικά πρόσωπα, όπως αποδείχθηκε χωρίς στοιχεία. Αυτό είναι κοινό το πρόβλημα. Είναι το καθεστώς αυτό που διαμορφώνει τα προβλήματα. Δηλαδή είναι τεράστια κίνδυνη που δημιουργούνται όταν κάποιος σε καθεστώς ανωνυμίας κατηγορεί τον οποιονδήποτε. Εμείς δεν λέμε αν είναι ή δεν είναι, δεν παίρνουμε θέση αν είναι αληθινά ή όχι αυτά που καταγγέλνουν οι μάρτυρες. Παίρνουμε θέση ότι με αυτόν τον τρόπο δεν μπορεί πραγματικά να διερευνηθεί ούτε η ουσία και τελικά ούτε τυπικά μπορούμε να τις εξετάσουμε, διότι βλέπετε ότι στο καθεστώς ανωνυμίας εξαφανίζονται ή εμφανίζονται οι μάρτυρες κατά το δοκούν. Άρα λέτε ότι αν τελικώς προκριθεί αυτός ο τρόπος εξέτασης του μάρτυρα, το ΚΚΕ δεν θα συμμετάσχει? Όχι, αυτό το έχουμε ξεκαθαρίσει. Μάλιστα. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή υπάρχει και μια συζήτηση. Λένε ότι το ΚΚΕ καλά δεν ενδιαφέρεται για την προστασία αυτών των ανθρώπων. Εμείς αντίθετα ενδιαφερόμαστε και θεωρούμε ότι η πραγματική προστασία από τους κινδύνους που επικαλούνται και οι μάρτυρες μπορεί να γίνει πολύ καλύτερα σε καθεστώς επωνυμίας και όχι σε καθεστώς ανωνυμίας, με την έννοια ότι, κοιτάξτε, σήμερα ξέρουν κάποιοι μηχανισμοί το ποιοι είναι αυτοί οι προστατευόμενοι μάρτυρες, ξέρουν συγκεκριμένοι
ξέρει η αστυνομία, ξέρουν και έχουμε όλος και τον κόσμο που ξέρει πολύ καλά. Και αυτό, αυτοί οι οποίοι θέλουν, θα ήθελαν ενδεχομένως να βλάψουν αυτούς τους ανθρώπους, έχουμε τη γνώμη ότι ξέρουν πολύ καλά ποιοι είναι οι προστατευόμενοι. Καλά, επειδή το κράτος μας δεν είναι σοβαρό, το ξέρουν. Κανονικά θα πρέπει να το ξέρει μόνο δύο αστυνομικοί και ο ανακριτής. Ναι, εντάξει, κοιτάξτε μας, να δείτε τώρα, δηλαδή όταν κάποιος καταθέτει, δηλαδή εναντίον κάποιου άλλου, νομίζω ότι αυτός που ακούει πράγματα που τον αφορούν καταλαβαίνει και από πού έρχονται οι πληροφορίες. Άρα από αυτή την άποψη σήμερα γνωρίζουν αυτοί που ενδεχομένως να θέλουν να βλάψουν τους μάρτυρες ποιοι είναι, μπορούν ανα πάσα ώρα να τους βρουν και να τους εξαφανίσουν με διάφορους τρόπους, είτε φυσικά είτε αλλιώς, και τελικά είναι άγνωστο στο ευρύ κοινό, που εμείς λέμε ότι αυτή, το να βγει κάποιος με το όνομά του και να καταθέσει αυτά, του δημιουργεί δηλαδή και μια ασφάλεια από την άποψη ότι πιο εύκολα, πώς να το πούμε, και έχει το κράτος την εδώ και τους μηχανισμούς βέβαια, ένα φυσικό πρόσωπο να το προστατεύσει από κινδύνους που μπορεί να υπάρχουν. Αν θελήσουν δηλαδή να προστατεύουν πραγματικά και να υπάρχει φύλαξη και διάφοροι τρόποι προστασίας αυτών των ανθρώπων, υπάρχει δυνατότητα. Εμείς θεωρούμε ότι πολύ καλύτερα κάποιος με το όνομά του να παίρνοντας και την ευθύνη αυτών που λέει. Γιατί εντάξει τώρα, και πίσω από την ανωνυμία, ο καθένας εύκολα μπορεί να καταθέτει πράγματα τα οποία δεν μπορούν και με κάποιο τρόπο τώρα να ελεγχθούν, να ελεγχθεί και αξιοπιστία. Από τις συνεδριάσεις της Επιτροπής, τι έχετε καταλάβει, τι συμπέρασμα έχετε βγάλει? Γιατί γενικά δεν ακολουθούνται τη μία πλευρά ή την άλλη, είσαστε ένα κόμμα το οποίο αντιμετωπίζει τα θέματα με μία απόσταση. Κοιτάξτε, εμείς από την αρχή επιδιώκουμε να εξεταστεί η υπόθεση στην ουσία της. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση και στην περίπτωση της υπόθεσης Νοβάρτους. Και εμείς θεωρούμε ότι είναι, αν θέλετε, ίδια, έχουν και την ίδια βάση και την ίδια αιτία τα όποια σκάνδαλοι, όποιες παρεμβάσεις έχουν υπάρξει στη συγκεκριμένη υπόθεση. Εμείς καταλαβαίνουμε αντίθετα ότι δεν υπάρχει τέτοια πραγματική πρόθεση από τα άλλα κόμματα, ούτε από τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, που τώρα γυρνάνε όλη τη συζήτηση γύρω από το θέμα της διαδικασίας, ούτε από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ να εξεταστεί. Εμείς θέλουμε σε βάθος και το ζήτημα του σκανδάλου στο φάρμακο, που εμείς λέμε ότι είναι υπαρκτό, όσο το φάρμακο είναι εμπόρευμα, είναι υπαρκτό και θα γεννιούνται τέτοιου είδους σκάνδαλα. Υπάρχουν σήμερα, δεν αμφισβητεί κανείς ότι υπάρχει μια λίστα με εκατομμύρια ευρώ που φαίνεται ότι έχουν διακινηθεί από τη μεριά της Νοβάρτης, και κανείς δεν ασχολείται με το πού πήγαν τελικά αυτά τα χρήματα. Και βέβαια με τα ζητήματα των παρεμβάσεων στη δικαιοσύνη, που εκτιμούμε ότι είναι ένα φαινόμενο που δεν είναι καινούριο, υπάρχει. Αυτό καταδεικνύουν και οι καταθέσεις που κάνουν και οι αλληλοκατηγορίες που έχονται από τη μεριά των ανωτάτων δικαστικών λειτουργών, είτε ευσταθούν στο σύνολό τους είτε όχι, δείχνουν τέλος πάντων ότι είμαστε πολύ μακριά από αυτό που προσπαθεί να είναι επίφαση ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης, που έχουν και τα συγκεκριμένα κόμματα ευθύνη, γιατί όταν βάζαμε εμείς θέμα και στη συνταγματική αναθεώρηση του ΚΚΕ ότι πρέπει να σταματήσει να υπάρχει αυτή η εξάρτηση ουσιαστικά των ανώτατων δικαστικών λειτουργών από την εκάστοτε κυβέρνηση, όχι τι θα λύσει, αλλά μάλιστα, είναι και ένα στοιχείο αυτό. Ωραία. Αυτή την πρόταση δεν τη δέχεται κανένα κόμμα τέλος πάντων, και αρνούνται τόσα χρόνια να προχωρήσουν σε αυτή την όρημη πια αναθεώρηση του διαχωρισμού, ουσιαστικού διαχωρισμού και τυπικού διαχωρισμού των εξουσιών. Τώρα, κυρία Κουμνινάκα, επειδή είστε και βουλευτής Λέσβου, συμπατριώτης μου δηλαδή, και εμείς έχουμε ένα παραπάνω ενδιαφέρον για το προσφυγικό παύλα μεταναστευτικό, θέλω να σας ρωτήσω πώς βλέπετε αυτό το σχέδιο της κυβέρνησης για τη δημιουργία ενός κλειστού κέντρου εκεί πάνω από το Μανταμάδο, με ταυτόχρονη διακοπή της λειτουργίας της Μόριας. Πιστεύετε ότι είναι ένα σχέδιο που μπορεί να λειτουργήσει? Το υποστηρίζετε? Προτείνετε κάτι άλλο? Θα ήθελα να ακούσω τη γνώμη σας. Φυσικά και δεν το υποστηρίζουμε. Βέβαια, από την άποψη ότι ούτε βέβαια, με το χάλι της Μόριας είμαστε ως κόμμα. Έχουμε διαφωνήσει και με τα hot spot, πολύ περισσότερο με τα κλειστά κέντρα φυλακές, που είναι και αντίθετο με αυτό που ζητάνε με επιμονή οι κάτοικοι των νησιών. Οι κάτοικοι των νησιών ζητούν να μην υπάρχει κανένα κέντρο σε κανένα νησί. Αλλά αυτό δεν είναι ρεαλιστικό.
Και αυτό, το αν είναι ή δεν είναι ρεαλιστικό να το δούμε. Είναι είναι. Εσείς που ζείτε στη Μυτιλήνη το ξέρετε. Είναι ρεαλιστικό σε ένα νησί που φτάνουν βάρκες να μην υπάρχει κανένα κέντρο πρώτης υποδοχής? Δεν, κοιτάξτε, το να υπάρχει να, για κάποιες μέρες να μείνουν και να καταγραφούν, να περιφαλιστούν οι άνθρωποι, αυτό δεν το αρνείται κανένας. Αυτό που λένε οι νησιώτες είναι ότι δεν μπορεί τα νησιά να είναι χώρος του εγκλωβισμού των χιλιάδων προσφύγων και μεταναστών. Αυτό που έχει μετατραπεί από την προηγούμενη κυβέρνηση με τη Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας και σήμερα εφαρμόζεται στην πιο αυστηρή του εκδοχή. Δηλαδή δεν είναι δεδομένο και δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται ως δεδομένο ότι στα νησιά θα πρέπει να γίνεται ο εγκλωβισμός αυτών των ανθρώπων. Εμείς λέμε ούτε στα νησιά βέβαια, ούτε και στην υπόλοιπη Ελλάδα, ότι θα πρέπει η κυβέρνηση να. Γιατί να κάνουμε, να τους εξαφανίσουμε αυτούς τους ανθρώπους? Όχι, ζητάμε να ανοίξουν τα σύνορα και να αφήσουν αυτούς τους ανθρώπους να πάνε στις πραγματικές χώρες προορισμού που επιθυμούν. Αυτό βέβαια. Αν το κάνουμε αυτό, κυρία Κομνηνάκα, τότε θα έρθουν εκατομμύρια, όχι χιλιάδες. Αν καταλάβουν ότι υπάρχει. Και όχι εδώ, στη Γερμανία θα πάνε όλοι. Ναι, αλλά εμείς θα γίνουμε ο δρόμος διέλευσης. Κοιτάξτε να δείτε. Χρειάζεται να σκεφτόμαστε κιόλας. Οι χιλιάδες πρόσφυγες και μετανάστες που εγκλωβίζονται σήμερα στη χώρα μας, θα ήταν οι ίδιες οι συνέπειες αν κατανέμονταν στα σχεδόν 30 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Δεν υπάρχει δυνατότητα να κατανεμηθούν αυτοί οι άνθρωποι και να πάνε στις χώρες που πραγματικά επιθυμούν? Έχουν και ζητήματα, έχουν και τιμήματα οικογενειακής επανένωσης, διάσουν όλα αυτά. Σήμερα παραβιάζεται με τον χειρότερο τρόπο ακόμα και τα στοιχειώδη δικαιώματα που εξασφαλίζει το διεθνές δίκαιο και δεν μιλάει κανένας για αυτά τα ζητήματα. Και τέλος πάντων, και οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν δεν θέλουν να υφίστανται τις συνέπειες των προσφυγικών ροών, θα πρέπει να σταματήσουν και μια δράση που έχουν στο να δημιουργούν ουσιαστικά ή να παίρνουν ενεργό ρόλο στις αιτίες που δημιουργούν τις προσφυγικές ροές. Δεν μπορεί και σήμερα και η χώρα μας να συζητάει και να μην προβληματίζει κανέναν για την παρουσία της στη Λιβύη, την παρουσία ή αποστολή εξοπλισμού στη Σαουδική Αραβία, από εδώ από εκεί, το ότι έχει μετατραπεί η χώρα μας σε μια τεράστια ανατοϊκή βάση που οξύνει και προκαλεί αυτά τα φαινόμενα, και όταν έρχεται η ώρα να πληρώνουν το λογαριασμό να λέμε φταίνει οι πρόσφυγες που έρχονται. Και ο κόσμος πρέπει και μπορεί να βγάλει συμπεράσματα του ποιοι είναι αυτοί που φταίνε, ότι οι κυβερνήσεις έχουν μετατρέψει τη Λέσβο, τη Σάμο και όχι τα υπόλοιπα νησιά σε τεράστιες αποθήκες ψυχών, και σήμερα θέλουν να τους κάνουν να δημιουργήσουν και τη μεγαλύτερη φυλακή της Ευρώπης, και αφήστε να έχουμε και υπάρχουν και σοβαροί προβληματισμοί κατά πόσο και όταν μιλάμε για αυτούς τους αριθμούς των προσφύγων που έρχονται σε καθημερινή σχεδόν βάση, αν τα κέντρα των 5 χιλιάδων θα μείνουν σε 5 ή θα γεμίσουν και θα γίνουν τα νησιά μας πραγματικά σε ανεξέλεγκτες φυλακές που δημιουργούν εδώ και κλιτικές καταστάσεις. Κυρία Κομνηνάκα, πρέπει να διακόψουμε, δεν έχουμε άλλο χρόνο δυστυχώς. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συνομιλία που είχαμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι.